Γεια σας. Τι κάνουμε? Θα κάνεις vlog. Γιατί? Γιατί δεν κάνεις εσύ? Για να το ανεβάσω στο YouTube κανάλι μου. Ναι. Τι έχεις φέρει? Τον εξοπλισμό. Αυτό. Αυτά είναι, τέλος. Δεν Γιατί, έχω κάτι άλλο. γιατί τα έφερες? Για να κάνουμε Για φωτογράφηση. εξήγησέ μας. Για να κάνουμε φωτογράφηση για το Lumberjack. Τι φωτογράφηση θα μας κάνεις? Θα σας κάνω φωτογράφηση για το Lumberjack. Με τι Για να σκοπό? χρησιμοποιηθεί για την αφίσα του Lumberjack. Συν για κάποια πρόμος. Να σε ρωτήσω κάτι. Ρώτα ό,τι θέλεις. Εκτός από προσωπικές ερωτήσεις δεν Θα απαντάω. έχει και τεχνικά σήμερα μέσα. Τι εννοείς τεχνικά? Θα μας δείξεις πώς θα στήσεις τα φώτα και όλα αυτά. Θέλετε να σας δείξω? Να σας δείξω. Εμένα ότι στα αρχίδια θα φανούν όλα. Άμα τραβάει ο Μίτσος θα φανούν. Άμα δεν τραβάει ο Μίτσος δεν πρόκειται να φανεί τίποτα. Γιατί συνήθως δεν τραβάει. Μόνο εμείς τον τραβάμε. Άμα είναι να σκηνοθετήσει ή να βγάλει καμιά ταινία τραβάει. Μας, όχι. Δεν θέλει. Δεν πιστεύω να είναι ευρυγόνης να παραμορφώνει. Το 18 είναι. Άρα παραμορφώνει. Λιγουλάκι, Έχω και τον καφέ μου, μπορείς να τον πάρεις. Μετά. Κάνω vlog. Vlog με Black Magic. Πού το έχετε ξαναδεί αυτό το πράγμα? Ρε. Τι κάνεις? Ανοίγω την πόρτα να σε βρω απ' έξω. Και εσύ έχεις κάνει spawn πάλι εδώ. Τι να κάνω, ήρθα να πάρω τον καφέ μου. Τι θα γίνει τώρα? Ξεφορτώσουμε τίποτα από εκεί? Εγώ θα σε ξεφορτώσω. Προχώρα. Εγώ θα σε ξεφορτώσω. Πάμε, έλα. Θα, πω... Θα πάρω κι εγώ ρε, έλα. Πιούμε λίγο καφέ. Λίγα κουβάλισα πάλι, Ποιος τα φέρεις όλα αυτά, ρε? Θα τα χρειαστούμε όλα αυτά. Ναι. Έτσι φαίνεται. Τι γράφεις? Ήρεμα. Θα μας εξηγήσεις τι κάνεις? Στείνω το backtop. Έχουμε εδώ τα δύο τρίποδα, έχουμε αυτούς τους σωληνές που πάνε στη μεριά. Αυτό το καλώδιο Τέδερ λέγεται. Για να παίρνει... πόσο, κατάλληλο? Ναι, 5 ευρώ από την αγορά. Βάλει και ένα μηδενικό από πίσω και είμαστε καλά. Πόσο μεγάλη πρίζα θες? Θα ήθελα ιδανικά να φτάνει εδώ. Να μου φέρεις λίγο πιο μπροστά να μου βλέπω, να στρίψεις λίγο το σώμα σου. Στρίψω. Κι άλλο. Εκεί, μπράβο. Θέλω να με κοιτάς πιο χαμηλά το πυργούνι. Το φως είναι καλά. Θα δούμε τώρα. Ωραία. Λίγο πυργούνι χαμηλά. Φίλες, είσαι μοντέλο τώρα, έτσι λίγες από το που πάνω σου τόσο. Παρακαλώ, μην με κάνεις να Έλα γελάσω ρε τώρα. Κιχεμπή, άστο Το ρε. κοινικό πρόσωπο. Άστο Όχι, Κιχεμπή. θέλει να το... Έτσι, είναι τόσο όμορφο. Θέλω να μου το... Μισό λίγο. Μίτσο, θέλω κι άλλο μπροστά το τέτοιο. Ποιο? Το φως, γιατί δεν έχω Ό,τι καθόλου για να τέτοιο. κάνεις ωραίος είσαι ρε παγάσα. Στεριό. Σπάει. Θέλω το τσεκούρι. Εγώ τώρα θα κουμπλάρω και μετά. Να... Να καταγραφεί επίσης ότι σήμερα 18 Αυγούστου του 2023 ημέρα Παρασκευή με 40 βαθμούς Κελσίου έξω φοράω δεν ξέρω κι εγώ τι. Τόσος κόσμος χωρίς- πέρασε, χωρίς να τόσος ρωτήσει, κόσμος μόνο με πέρασε, ένα τέτοια δεν έλεγε κανένας ρε φίλε. Ο άλλος έβαλε κουκούλα. Καλά τώρα, δηλαδή συγκρίνεται η κουκούλα, συγκρίνεται το see-through που φορούσες εσύ. Ωπα, ρε πρωταγωνιστάρα τώρα. Να κρύψουμε την Κοίταξε, ετικέτα να σου πω κάτι, πάντα... για τη φωτογραφία. Θα το βγάλω και το Photoshop. Καλά, γιατί μπορεί να το γυρίσει εύκολα πίσω. Γιατί πρέπει όλα να τα κάνεις στο Photoshop, ας πούμε. Γιατί μου αρέσει να δουλεύω το Photoshop, τι να κάνω τώρα. Πάντα η βεντέτα... Ωραία. Είναι λίγο κάτι για το φινάλε. Των πάντων. Πόσοι μήνες, Γενάρης, Φλεβάρης, Μάρτης, Απρίλης, Μάης, Ιούνιος, Ιούλιος, Αύγουστος. 8 μήνες. Όταν βρεθήκαμε την πρώτη φορά μου είπε ότι θα κάνουμε 5 γυρίσματα και θα έχουμε τελειώσει βία μέσα Φλεβάρη. Πολύ χαλαρά. Και φτάσαμε
18 Αυγούστου. Εντάξει, πολύ σκόπος, πολύ κούραση, πολύ άγχος, πολύ αγωνία, πολύ αγάπη, πολύ καλή συνεργασία, πολύ μέσα σε όλο αυτό που έγινε. Πες λίγο πού και πότε θα προβληθεί η ταινία. Λοιπόν, συντονιστείτε.